Καλημέρα και καλή εβδομάδα σε όλους τους φίλους και τις φίλες. Σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσουμε ένα καινούργιο προϊόν από την αγαπημένη μας Golden Cats, το Arsenal Box. Ένα σκληρό box το οποίο μπορεί να φέρει 4 καλαμοθήκες περιφερειακά. Στο επάνω μέρος από το καπάκι διαθέτει μία μίνι εργαλειοθήκη πλήρως προσαρμοζόμενη. Επίσης διαθέτει η μάντα, ο οποίος μπορεί να μπει αριστερά και δεξιά και να μπει στον ώμο ή την πλάτη μας. Στο κάτω μέρος από το καπάκι φιλοξενεί υλικό foam, το οποίο μπορούμε να βάλουμε τις σιλικόνες μας και τις μολυβοκεφαλές μας, και φυσικά πάρα πολύ χώρο για τα τεχνητά μας και τα παρελκόμενα. Ευχαριστώ πολύ όλους τους φίλους, να είστε όλοι καλά.